Στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή, αγαπητοί αδελφοί, όπως ακούσαμε όλοι, ένας άνθρωπος προσήλθε, λέγει, πλησίασε τον Χριστό για να τον πειράξει. Εν πρώτης φαίνεται το ερώτημά του ότι ήταν σωστό. Πήγε κοντά στο Θεό, στον Χριστό, και του λέγει, διδάσκαλε, τι να κάνω, λέει, για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή. Όμως άλλα είχε μέσα στην καρδιά του και άλλα είχε στο στόμα του, και ο Κύριος, επειδή είναι ο καρδιογνώστης, γνώριζε ακριβώς αυτό, ότι αυτός ο άνθρωπος δεν πήγε με πνεύμα μαθητείας, δεν πήγε για να ρωτήσει πράγματι τι να κάνει για να σωθεί, δεν πήγε να ωφεληθεί, δεν πήγε να ρωτήσει κάτι που θα είχε σχέση με τη σωτηρία του, αλλά πήγε να τον πειράξει. Ο Κύριος του είπε, δεν τον απέπεψε, δεν τον περιφρόνησε, ούτε και τον μάλωσε, αλλά του είπε, γνωρίζεις, λέει, τι πρέπει να κάνεις, και του είπε, ανέφερε μερικές εντολές του Μωσαϊκού νόμου, από τον Δεκάλογο. Του είπε να προσέχει αυτά που ξέρει ήδη, να τα κάνει. Εκείνος προφανώς από μια εγωιστική έτσι αυτάρκεια λέει, όλα αυτά που λες, λέει, τα έχω κάνει εγώ από την νεότητά μου. Στη συνέχεια όμως η απάντηση του Χριστού ήταν αποστοματική, δεν μπορούσε εκείνος να, όχι απλά να απαντήσει, αλλά και να κατανοήσει αυτό που του είπε ο Χριστός. Και τι του είπε? Αν θέλεις, λέει, να γίνεις τέλειος, να τα πουλήσεις όλα αυτά που έχεις στα πλούτη σου, γιατί ήταν όντως πλούσιος, και να τα μοιράσεις στους φτωχούς και να με ακολουθήσεις. Εκείνος όμως, λέει το Ευαγγέλιο, στενοχωρέθηκε πάρα πολύ γιατί ήταν πλούσιος. Γι' αυτό και ο Χριστός έφυγε, λέει, απήλθε λυπούμενος. «Ειν γάρ πλούσιος φόδρα», πολύ πλούσιος. Αυτό το ερώτημα, αδελφοί μου, μάλλον αυτή την απάντηση του Χριστού μας, ίσως πολλούς από εσάς και από εμάς όλους μας να μας ξενίζει. Δηλαδή, για να γίνουμε τέλειοι πρέπει σώνοι και καλά να μοιράσουμε τα υπάρχοντά μας στους φτωχούς, από τους βίους των Αγίων βέβαια, ιδίως των Οσίων. Γνωρίζετε καλά ότι πολλοί πλούσιοι, όπως αναφέρεται στη βιογραφία τους, πολύ πλούσιοι όπως και ο Άγιος Αντώνιος, ήταν πολύ πλούσιος. Πούλησε τα υπάρχοντα όλα και τα μοίρασε στους φτωχούς τα χρήματα για να τηρήσει ακριβώς αυτή την εντολή του Χριστού, για να γίνει τέλειος. Αυτό όμως είναι δύσκολο, δεν το έκαναν πολλοί. Είναι μετρημένοι, θα έλεγε κανείς, αυτοί που κατάφεραν να περιφρονήσουν όλα τα επίγεια πράγματα, τον πλούτο, τη δόξα, όλα αυτά, και να φύγουν στην έρημο. Κάτι που αυτό, όπως προείπα πριν, μας ξενίζει. Είναι δυνατόν να το κάνουμε κι εμείς, εσείς που έχετε οικογένειες, παιδιά, πώς θα γίνει αυτό? Αλλά όπως λένε οι πατέρες μας, οι πατέρες της Εκκλησίας, το να γίνει κανείς τέλειος βέβαια δεν είναι εύκολο, θέλει μεγάλον αγώνα, αλλά στο Ευαγγέλιο λέει και κάτι άλλο. Για να γίνετε, λέει, τέλειοι, να γίνετε ικτήρμονες, όπως ο πατήρ ημών ο ουράνιος ικτήρμονεστη. Δηλαδή, με άλλα λόγια, μπορεί κανείς να γίνει τέλειος αν έχει πλούτο, όχι έτσι όπως λέγει ο Κύριος που είναι απόλυτος να τον σκορπίσει, αλλά να τον διαχειριστεί σωστά. Και όπως λέγει ο Όρος Χρυσόστομος, ο Θεός δίδει στους ανθρώπους χρήματα και πράγματα, σε πολλούς περισσότερο από άλλους, όχι, λέει, για να τα κρατήσουν για τον εαυτό τους, αλλά για να τα μοιράζουν σε αυτούς που δεν έχουν. Με άλλα λόγια, λοιπόν, καλούμεθα όλοι για να γίνουμε τέλειοι, αν όχι να μοιράσουμε τα υπάρχοντά μας και να τα πουλήσουμε και να γίνουμε σαν τους ασκητές τους μεγάλους, τουλάχιστον αυτά που έχουμε, ακόμη και λίγα να είναι, να τα μοιράζουμε με τους συνανθρώπους μας,
με αυτούς που έχουν ανάγκη. Και όπως λένε οι πατέρες μας και πάλι, η ελεημοσύνη δεν είναι μόνο να δώσεις χρήματα ή πράγματα στους ανθρώπους, αλλά υπάρχουν κι άλλων, θα έλεγα, ειδών ελεημοσύνες, όπως να πεις έναν καλό λόγο στον άλλον, όπως να τον ενθαρρύνεις όταν βρίσκεται σε απελπισία, σε δυσκολία, όταν τον πλησιάσεις, όταν όλοι τον περιφρονούν. Και κάτι ακόμα λέει που είναι ανώτερο, λέει ο Χρυσόστομος. Όταν τον συγχωρείς από την καρδιά σου, όταν σε αδικεί, όταν ο πλησίος σου δημιουργεί προβλήματα, όταν σου δημιουργεί τέτοια κατάσταση, ούτως ώστε να είσαι όχι απλά θλιμμένος, αλλά πολλές φορές να φτάσεις και κοντά στην απελπισία, παρά τα αυτά εσύ λέγει, εάν τον συγχωρείς από την καρδιά σου, αυτή είναι, λέει, η μεγαλύτερη ελεημοσύνη. Λοιπόν, να ενθυμούμε αυτόν τον λόγο του Κυρίου, ότι αν θέλουμε να σωθούμε, πρέπει να τηρούμε βεβαίως όλες τις εντολές, αλλά αν θέλουμε να γίνουμε και τέλειοι, και μας φαίνεται λίγο μακρινό αυτό κατόρθωμα, αλλά δεν είναι καθόλου μακρινό όταν καλείς τον βάλει σαν στόχο στη ζωή του να αγωνιστεί, να γίνει τέλειος. Και ο χριστιανισμός, η Ορθοδοξία μας δίδει αυτή τη δυνατότητα να μπορούμε, τηρώντας τις εντολές του Θεού, μετέχοντες στα μυστήρια της Εκκλησίας και ιδιαίτερα στο ποτήριο της ζωής, να κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Χριστού όσο μπορούμε πιο τακτικά, τότε μπορούμε να γίνουμε τέλειοι, φεύγοντας από αυτόν τον κόσμο, να φύγουμε με χριστές ελπίδες, με την ελπίδα ότι όντως όχι απλά θα σωθούμε, αλλά θα είμαστε κοντά στο Θεό. Πολλοί είσαι σωσμένοι βέβαια, αλλά οι Άγιοι, οι τέλειοι δηλαδή, όπως ξέρετε, είναι πολύ λιγότεροι. Βέβαια αυτά είναι μυστήρια, ο Θεός τα γνωρίζει πώς ακριβώς και πόσοι είναι αυτοί που βρίσκονται σε αυτή την πνευματική, ας πούμε, κατάσταση, αλλά εμείς, εκείνο που μας μένει, όσο είμαστε εν τη ζωή, δεν πρέπει να έχουμε καμία άλλη μέριμνα από το πώς θα σωθούμε. Πώς θα γίνουμε καθημερινά να το σκεφτόμαστε καλύτεροι. Και όλα τα άλλα που πρέπει να γίνονται και θα γίνονται, δεν θα πρέπει να μας απασχολούν και τόσο πολύ. Γιατί η κυρία μέριμνα που πρέπει να έχουμε είναι ακριβώς η σωτηρία της ψυχής μας. Έτσι λοιπόν, όταν πλησιάζουμε τον Χριστό μας, δεν θα τον πλησιάζουμε σαν αυτόν τον άνθρωπο για να τον πειράξουμε, και τον πειράζουμε με πολλούς τρόπους στο Θεό, όταν ζητούμε παράλογα πράγματα, όταν απαιτούμε να μας προσέξει ιδιαίτερα, τον πειράζουμε πιο πολύ όταν πολλές φορές εκφράζουμε ένα γιατί σε μένα Θεέ μου, και γιατί δηλαδή όχι σε σένα και να πάει στον άλλον, ας πούμε, η αρρώστια ή μια ατυχία. Και όταν εκφράζουμε εγωισμούς και παράπονα, τότε πραγματικά πλησιάζουμε τον Χριστό και τον πειράζουμε. Εκείνος βέβαια είναι αγάπη, η πραγματική και αληθινή αγάπη μας ανέχεται όλους και μας περιμένει να πάμε πράγματι κοντά Του όπως πρέπει, με πνεύμα ταπεινώσεως, με πνεύμα συντριβής και κατανοίξεως, με πνεύμα όντως μετανοίας. Από αυτή τη μετάνοια έχουμε όλοι ανάγκη, γιατί καθημερινά αμαρτάνουμε, καθημερινά πίπτουμε, και γι' αυτό έχουμε, το επαναλαμβάνω, αυτή την ανάγκη, όχι μόνο να προσευχόμεθα στον πνευματικό, στο εξομολογητήριο, γιατί όπως ξέρετε από το Ευαγγέλιο, μόνο στους Αποστόλους έδωσε ο Χριστός την εξουσία να συγχωρούν τις αμαρτίες των ανθρώπων, και από τους Αποστόλους που μετέδωσαν την ιεροσύνη του Χριστού, την έχουν μέχρι σήμερα οι αρχιερείς και οι ιερείς, και αυτοί μόνο μπορεί να δίδουν την άφεση των αμαρτιών, αλλά πολλοί αρκούμεθα σε αυτό. Θα πάμε στο πνευματικό, θα τα πούμε, αλλά δεν φτάνει αυτό. Πρέπει να έχουμε όντως μέσα μας τη διάθεση της αλλαγής, τη διάθεση και τον αγώνα να μην ξαναπέσουμε στα ίδια πράγματα, να προσπαθούμε να είμαστε κάθε μέρα καλύτεροι και τελειότεροι, γιατί αυτό ζητάει από εμάς ο Θεός. Ας έχουμε λοιπόν αγάπη προς όλους. Με αυτόν τον τρόπο μοιράζουμε τα υπάρχοντά μας.
να ανεχόμεθα αλλήλων, το είπε και ο Απόστολος πριν, το αποστολικό ανάγνωσμα. Ανεχόμενοι αλλήλων εν αγάπη. Να ανεχόμαστε όλοι ο ένας τον άλλο. Να συγχωρούμε από την καρδιά μας. Να μην έχουμε εχθρούς. Λέγει ο Ορός Χρυσόστομος, έχεις εχθρό, λέει, και δεν τρέπεσαι να το λες. Είσαι χριστιανός, εσύ να λες ότι έχεις εχθρό. Δεν μας φτάνει, λέει ο διάβολος, ο κοινός εχθρός όλων μας. Πρέπει να έχουμε και το γείτονα ή δεν ξέρω εγώ κάποιον άλλον να τον εχθρευόμεθα. Δεν επιτρέπεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να συγχωρούμε από καρδίας, αν θέλουμε όντως και να σωθούμε και να φτάσουμε στην τελειότητα, που η τελειότης, είπαμε, είναι μεν δύσκολη, αλλά είναι εφικτή και δεν είναι, αν θέλετε, προνόμιο κάποιων Αγίων, αλλά είναι υποχρέωση, το καθήκον όλων μας να γίνουμε τέλειοι. Με απλούστερα λόγια, να γίνουμε Άγιοι. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός της ζωής μας εδώ στη γη, όσο μπορούμε να καθαρίσουμε τον εαυτό μας και να πλησιάζουμε για να ενωθούμε έτσι περισσότερο με τον Θεό. Από εδώ είμαστε όλοι διερχόμενοι. Ο Ιερός Χρυσόστομος και πάλι λέγει είμεθα οδίτες του κόσμου τούτου, δηλαδή οδηπόροι. Είμαστε οδίτες, λέγει, και όχι πολίτες αυτού του κόσμου. Γιατί το πολίτευμα ημών, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, εν ουρανής υπάρχει. Αγαπούμε την επίγεια πατρίδα μας και πρέπει να την αγαπούμε, να την υποστηρίζουμε, αλλά να ξέρουμε ότι η πραγματική πατρίδα μας είναι στον ουρανό και εύχομαι όλοι να αξιωθούμε κάποτε, να είμαστε εκεί αιώνια, μέσα στη χαρά, στο φως της Αναστάσεως του Χριστού, όπως είπε και ένας νεότερος Άγιος, Άγιος ο Φιλόκιος στη Πάτμο, όταν τον ρώτησαν τι είναι ο Παράδεισος, είπε, παιδιά μου, είναι χαρά και ειρήνη. Εκείνος, όπως και πολλοί άλλοι Άγιοι, προγεύτηκαν από αυτή τη ζωή, εξιώθηκαν αμυδρά έστω να δουν πώς είναι αυτός ο Παράδεισος. Και ο Απόστολος Παύλος, όπως ξέρετε, που ανελήφθηκε ζών, μετασώματος, μέχρι τρίτου ουρανού, όταν γύρισε πίσω, δεν μπορούσε να πει. Είδα πράγματα και άκουσα πράγματα που δεν μπορώ να τα πω, να τα διηγηθώ. Όχι γιατί δεν μπορούσε με την έννοια να τα διηγηθεί, είναι ανέκφραστα και δύσκολα στον άνθρωπο όταν ζήσει τέτοιες καταστάσεις να μπορέσει να τις περιγράψει. Αγώνας λοιπόν και εν ώψη της μεγάλης εορτής των Χριστουγέννων, στην περίοδο αυτή όσοι μας έμεινε, να την περάσουμε με προσευχή, με νηστεία και με μετάνοια, για να γιορτάσουμε λαμπρός τη γέννηση του Χριστού μας.